Εδώ όμως μιλούμε για το χάρισμα της γλωσσολαλίας, για το χάρισμα αυτό το οποίο είχαν οι Άγιοι Απόστολοι την ημέρα της Πεντηκοστής, που μίλησε ο Απόστολος Πέτρος, στα εβραϊκά μίλησε ο Πέτρος βέβαια, και οι άνθρωποι άκουγαν ο καθένας τη δική του γλώσσα από κάτω. Κατά ακρίβεια δεν μίλησε ο Απόστολος, ας πούμε, αραβικά, ελληνικά, εβραϊκά κτλ, αλλά μίλησε στη δική του γλώσσα και άκουγαν οι άλλοι τη γλώσσα την οποία ήξεραν. Είχε αυτόματη μετάφραση δηλαδή από το Άγιο Πνεύμα. Αυτό το χάρισμα είναι ένα χάρισμα του Αγίου Πνεύματος, τις γλώσσες, το να λένε γλώσσες, το οποίο επαναλαμβάνεται συχνά πυκνά στην Εκκλησία στη ζωή των Αγίων. Έχουμε πολλές περιπτώσεις Αγίων που εμίλησαν ή μάλλον με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, οι αυτοί που τους άκουγαν στις γλώσσες τους. Λέει ένα παράδειγμα στους βίους των Αγίων, κάποιος Άγιος πήγε στον Μέγα Αντώνιο, να δεν κάνω λάθος, ο οποίος δεν ήξερε ελληνικά, ήξερε μόνο Αιγυπτιακά, αρχαία αραβικά δηλαδή, Αιγυπτιακά. Και μιλούσε ο Άγιος Αιγυπτιακά και ο άλλος άκουγε ελληνικά, και μιλούσε ο άλλος ελληνικά και ο Άγιος άκουγε Αιγυπτιακά. Αυτό στις μέρες μας έγινε και στους σύγχρονους Αγίους, στον Γέροντα Πορφύριο και στον Γέροντα Παΐσιον, το οποίο γνωρίζω εκ πρώτης επαφής εγώ ίδιος, που είχαμε στο μοναστήρι μας ένα Γάλλον καθηγητή, ο οποίος είχε έρθει και ήθελε να πάει να δει τον Γέροντα Παΐσιον ένα βράδυ, αλλά ο ηγούμενος δεν επέτρεψε στον ιερομόναχο εκείνο, ο οποίος ήξερε πολύ καλά γαλλικά, να του συνοδεύσει τον Γάλλον καθηγητή, διότι είχαμε αγρυπνία στο μοναστήρι. Ήταν μια μεγάλη εορτή ενός μεγάλου Αγίου και ο ηγούμενος έκρινε ότι δεν μπορούσε να αποσιάζει ο ιερομόναχος το βράδυ από την αγρυπνία και να συνοδεύσει τον Γάλλον τον καθηγητή στο Γέροντα Παΐσιο. Και έτσι δεν επήγαινε. Του είπε, συγγνώμη, δεν μπορώ να σε συνοδεύσω. Ο καθηγητής ο Γάλλος όμως ήθελε να φύγει την άλλη μέρα το πρωί και πήγε μόνος στο Γέροντα Παΐσιο και έμεινε εκεί το βράδυ μαζί του. Το πρωί ήρθε στο μοναστήρι, δεν τέλειωσε η αγρυπνία, το ρωτήσαμε πώς επέρασες, λέει πολύ καλά. Βρήκε στο Γέροντα Παΐσιο, το βρήκα. Πώς συνεννοηθήκετε, λέει όλη νύχτα μιλούσαμε. Πώς μιλούσετε, του λέω εγώ πώς μιλούσα, εκείνος δεν ξέρει ούτε αγγλικά, δεν ξέρει, σε ποια γλώσσα. Δεν ξέρω, λέει, σε ποια γλώσσα. Εγώ όλη νύχτα μιλούσα με τον Γέροντα Παΐσιο και μου έλυσε τις απορίες μου και μου είπε πολλά πνευματικά πράγματα και έμεινα εκεί το βράδυ κοντά του. Τέλος πάντων ο άνθρωπος ήταν πολύ σοβαρός. Βέβαια εκείνος δεν κατάλαβε ίσως τι γινόταν. Μπορεί να μην κατάλαβε ο Γάλλος τι γινόταν στο κελί εκείνη τη νύχτα. Τότε εγώ κατέβηκα κάτω στην καλύβα του Γέροντος Παϊσίου και τον ερώτησα τον ίδιο τον Άγιο. Λέω, Γέροντα, μα ήταν εδώ ο Γάλλος το βράδυ? Ναι, λέει, όλη νύχτα με τρέλανε. Λέει, ήρθε εδώ και μιλούσαμε όλη νύχτα. Του λέω, καλά, σε ποια γλώσσα μιλούσατε? Μου λέει, γαλλικά. Λέω, Γέροντα, ξέρεις γαλλικά? Λέει, πώς δεν ξέρω, ξέρω. Του λέω, πες μου μια λέξη, thank you, λέει. Ούτε thank you, fake you. Το έκαναν και αστείο βέβαια, τώρα ήταν και αστείος άνθρωπος. Και αυτό ήταν τα γαλλικά του. Παρόλα τα αυτά, ο Άγιος μιλούσε ελληνικά βέβαια, ελληνικά μιλούσε. Αλλά ο Γάλλος άκουε γαλλικά. Ο Γάλλος μιλούσε γαλλικά και ο Γέροντας άκουε ελληνικά. Το Πνεύμα του Άγιον έκανε την αυτόματη μετάφραση, με την προσευχή του Γέροντα βέβαια. Δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς, αν δοκιμάσουμε να το κάνουμε θα κάνουμε αλογορνέζικα. Δεν θα τα καταλάβουμε τίποτα. Παρά τα αυτά όμως, παρόλο που φαίνεται έτσι εκθαμβωτικό το θαύμα αυτό, δεν είναι μέγα θαύμα, δεν είναι μεγάλο το θαύμα, δεν είναι μεγάλο το χάρισμα. Πιο μεγάλο χάρισμα, λέει ο Απόστολος Παύλος, είναι η αγάπη. Διότι λέει, αν μπορώ να μιλώ όλες τις γλώσσες των ανθρώπων, έστω και αν μιλώ όλες τις γλώσσες των ανθρώπων, δηλαδή ξέρω όλες τις γλώσσες των ανθρώπων και μπορώ να τις μιλήσω, είτε με το χάρισμα του Αγίου Πνεύματος, είτε με το νου μου, λοιπόν, μπορώ να τις μιλήσω, ακόμα και των αγγέλων, δηλαδή τις γλώσσες των αγγέλων, αν μιλώ, δηλαδή που είναι ακόμα μεγαλύτερο χάρισμα, αγάπη δεν μη έχω και εγώ να χαρκώ συχώνει κύμβαρον αλλάζω. Δεν έχω όμως αγάπη, τότε θα μοιάζω με ένα χαρκό που χτυπιέται και βγάζει ήχους άσχημους και έναν κύμβαλον το οποίο αλλάζει. Ερώτησαν κάποτε τον Γέροντα Σοφρόνιο όταν εμώναζε στο Άγιον Όρος, μας έλεγε ο πατήρ Θεοφύλακτος, ο οποίος ήταν στη Νέα Σκήτη μαζί μας,
και ήταν ο μοναχός ο οποίος πήγαινε στην σπηλιά της Αγίας Τριάδος και ξελειτουργούσε τον γέροντα Σοφρόνιο, έψαλε δηλαδή στη λειτουργία για να λειτουργά ο παππούλης ο Άγιος Σοφρόνιος του Έσεξ. Του λέει μια φορά, όπως ήταν απλός, λέει: γέροντα, πόσες γλώσσες ξέρεις? Αυτός μιλούσε ρωσικά, γαλλικά, αγγλικά και ελληνικά. Του λέει: Πάτερ Θεοφύλακτε, αν είναι δυνατόν ο άνθρωπος να ξεχάσει ακόμα και τη μητρική του γλώσσα? Δηλαδή, εάν είναι δυνατόν ο άνθρωπος να ξεχάσει και τη μητρική του γλώσσα ακόμα και να μιλά τη γλώσσα της αγάπης και τη γλώσσα του Θεού.